αν υποφέρετε από την παγίδα της εξάρτησης. Όπως το να διακατέχεστε από ένα αίσθημα έλλειψης και ανεπάρκειας και νιώθετε ανίκανοι να διεκπεραιώσετε νέα καθήκοντα, καθώς πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να αντιμετωπίσετε τις καθημερινές αλλαγές μόνοι σας και χρειάζεστε κάποιον να βασιστείτε πάνω του, όπως γονείς ή αδέρφια. Οι εξαρτημένοι άνθρωποι σκέφτονται συχνά «δεν μπορώ ή δεν θα μπορώ να ανταποκριθώ στις υποχρεώσεις μου, θα αποτύχω». Αυτό είναι ακατόρθωτο για μένα. Διακατέχονται από σκέψεις που εκφράζουν την ανησυχία και τον φόβο τους ότι θα τους εγκαταλείψουν, τα άτομα στα οποία βασίζονται, και δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν την καθημερινότητα τους χωρίς αυτούς. Ο τρόπος με τον οποίο σκέφτονται, τα συναισθηματικά εξαρτώμενα άτομα τους κάνει να νιώθουν συχνά αβοήθητοι, να έχουν έλλειψη εμπιστοσύνης και αυτοεκτίμησης στον εαυτό τους και στην κρίση τους, έχουν συναισθήματα απόγνωσης και πανικού. Συνήθως τα άτομα αυτά δεν μπορούν να σκεφτούν μόνα τους μια λύση. Χρειάζονται κάποιον άλλο να χειριστεί το πρόβλημα τους και να αποφασίσει για αυτούς. Τα αδέρφια που βρίσκονται σε μια σχέση εξάρτησης μπορεί να υποφέρουν όταν χωρίζονται και να δυσκολεύονται να είναι αυτόνομα. Τα αδέρφια μπορεί να είναι μεταξύ τους δάσκαλοι και έμπιστοι φίλοι ζωής. Μαζί μαθαίνουν να μοιράζονται, να επικοινωνούν, να διαπραγματεύονται και να δημιουργούν δεσμούς. Ωστόσο, όταν αυτή η σύνδεση είναι υπερβολική, μπορεί να προκύψει αυτό που λέμε σχέση εξάρτησης. Αρχικά, είναι σημαντικό να τονιστεί ότι μια καλή αδερφική σχέση είναι κάτι φυσικό και θετικό. Ακόμη και εκείνα τα αδέρφια που έχουν την τάση να τσακώνονται μπορούν να βρουν τελικά ένα ευχάριστο καταφύγιο ο ένας στον άλλο. Το πρόβλημα δεν έγκυται ποτέ στο ότι επιλέγουν το ένα το άλλο για να μοιραστούν το χρόνο τους, αλλά στο ότι χρειάζονται το ένα το άλλο για να λειτουργήσουν. Προσέξτε τα παρακάτω σημάδια μιας εξαρτημένης σχέσης. Τα αδέρφια περνούν όλο ή τον περισσότερο ελεύθερο χρόνο τους μαζί. Όταν πρέπει να χωρίσουν, υποφέρουν και αντιμετωπίζουν μεγάλες δυσκολίες να τα βγάλουν πέρα. Μοιράζονται τις ίδιες δραστηριότητες, τα ίδια χόμπι, ακόμη και τους ίδιους φίλους, επομένως δεν έχουν ατομικότητα. Με τα χρόνια η κατάσταση παγιώνεται. Η επικοινωνία, εάν υπάρχει έστω και μικρή απόσταση που μπορεί να τους χωρίζει κατά τη διάρκεια της ημέρας, αυξάνεται και υπάρχει ακόμα και για ασήμαντα πράγματα. Δυσκολεύονται να πάρουν αποφάσεις μόνα τους. Πριν εκφράσουν τα γούστα, τις απόψεις ή τις επιθυμίες τους, συμβουλεύονται τον αδερφό ή την αδερφή τους και τείνουν να παίρνουν αποφάσεις σύμφωνα με τις απαντήσεις τους. Αυτό και μόνο δημιουργεί προβλήματα συναισθηματικής ανασφάλειας ως προς τρίτους. Όπως φίλους ή κάθε είδους σχέσεις. Επαγγελματικές ή συναισθηματικές. Όταν αποτυγχάνουν σε ό,τι αφορά το ατομικό επίπεδο, τότε ξαναγυρίζουν στο σίγουρο καταφύγιο και η συναισθηματική εξάρτηση γίνεται όλο και μεγαλύτερη, αυξάνοντας την απόσταση της χαμηλής αυτοεκτίμησης τους. Γι' αυτό λέμε ναι στην υγιή αδερφική σχέση. Όχι στην εξάρτηση από αυτή. Όπως και κάθε είδους εξάρτηση. Κάντε μας εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις κάθε νέου μας βίντεο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.